Vlogmas Day 1 και ούτε εγώ δεν το πιστεύω καλά ότι πήρα αυτή την απόφαση να κάνω κάθε μέρα vlog. Ελπίζω να καταφέρω να είμαι τυπική και αν δεν τα καταφέρω, εντάξει δεν έγινε και τίποτα. Η μέρα μου πάντα τελευταία ξεκινάει νύχτα, αλλά τη συγκεκριμένη μέρα ξεκίνησε ακόμη πιο νωρίς καθώς είχαμε το πάρτι του Ιωάννη στις 10 η ώρα το πρωί. Μέχρι να ετοιμάσω πρωινά για όλους, να ξυπνήσουμε σιγά σιγά, να συμμαζέψω λίγο, πέρασε η ώρα και ούτε που το κατάλαβα. Αυτά τα βιβλία είχαν έρθει στο box την προηγούμενη μέρα μαζί με το Advent Calendar Peppa του Ιωάννη. Έχουμε άπειρα βιβλία πλέον, μας έχουν χαρίσει, μας έχουν κάνει δώρα, αγοράζω κι εγώ και δεν ξέρω πώς θα γίνει και πού θα τα χωρέσω όλα. Άμα έχεις καμιά λύση, γράψε μου στα σχόλια. Στο μπαλκόνι κλασικά τώρα που χειμώνιασε ένας χαμός και εδώ με βλέπεις να ετοιμάζω το πρωινό του Ιωάννη που γενικά είχε μία άρνηση να το φάει και κατάλαβα στο τέλος της ημέρας τελικά γιατί. Και αφού καταφέραμε με τα κόπων και βασάνων να ετοιμαστούμε και να φύγουμε στην ώρα μας, πήγαμε στο φούρνο για να πάρουμε τα πράγματα που θα τρώγαμε στο μπουφέ του πάρτι. Και αυτό είναι η υπενθύμησή σου να βγάζεις το μπουφάν του παιδιού σου μέσα στο αυτοκίνητο και να το έχεις ανάποδα για όσο περισσότερο γίνεται. Επόμενη στάση, το πολύ αγαπημένο ζαχαροπλαστείο Απόστολο στο Κορδελιό. Ανέλαβα να μας ετοιμάσουν την τούρτα του Ιωάννη που εντάξει, δέστηνα λίγο. Δεν είναι ένα σκέτο αριστούργημα. Για σένα που είσαι Θεσσαλονίκη, σου έχω ετοιμάσει αναλυτικό βιντεάκι για το ζαχαροπλαστείο. Και εδώ με βλέπεις να συνειδητοποιώ ότι έχουμε ξεχάσει τα δωράκια που θα μοιράζαμε στους φίλους του Ιωάννη στο σπίτι. 7 παιδάκια μείον ήμασταν στο πάρτι και από τα 7 τα 5 είχαν αρρωστήσει και τα 2 δεν κατάφεραν να έρθουν. Σου έχω ετοιμάσει αναλυτικό vlog για το πάρτι, οπότε δεν θέλω τώρα να αναλωθώ πάρα πολύ σε αυτό. Πάντως περάσαμε πάρα πολύ ωραία και το παιδί νομίζω το ευχαριστήθηκε πολύ. Και εδώ με τη φίλη μου τη Δέσποινα και καλά που γίνεται και κάνα παιδικό πάρτι και πίνουμε και καμιά πορτοκαλάδα παρέα, ρε αδελφέ. Καλά, η δίαιτά μου έχει πάει περίπατο τις τελευταίες μέρες, μην τα συζητάς καθόλου. Με βλέπεις εδώ που τρώω την τούρτα μας, χωρίς καθόλου τύψεις και ενοχές. Και άμα σου λέω ότι η μέρα αυτή ήταν ατελείωτη, να με ακούς. Στη συνέχεια πήγαμε στη γιαγιά του Παύλου που ευτυχώς που μένει κοντά στο σπίτι μας γιατί είχε γενέθλια και της κάναμε έκπληξη. Παιδιά, εγγόνια, δυσέγγωνα, ένας χαμός, αλλά έχω την αίσθηση ότι το ευχαριστήθηκε πολύ. Το σημείο αυτό να σου πω ότι τρέχει ένας διαγωνισμός στο Instagram για ένα χριστουγεννιάτικο τρενάκι σε συνεργασία με το Autostratos Gadgets. Κάθε 5 μέρες θα έχουμε καινούριο διαγωνισμό και κάθε μεσημέρι νέα συνταγή. Και αφού πια είχε πάει απόγευμα, γυρίσαμε επιτέλους στο σπίτι πτώματα και οι 4. Και φυσικά πρώτο πράγμα που κάναμε ήταν να ανοίξουμε τα δώρα του παιδιού. Αυτά εδώ τα κουτιά μου τα έβαλε η Ελένη από το ζαχαροπλαστείο Απόστολος και έχω σκοπό να σου κάνω taste test γιατί αυτά τα μελομακάρονα έχουν γεύσεις που ούτε καν περνάνε από το μυαλό σου. Σαν μάνα που είμαι, είχα από την Παρασκευή αρχίσει να καταλαβαίνω ότι το παιδί δεν είναι και πολύ καλά, αλλά δεν μπορούσα να το προσδιορίσω γιατί πέρα από μίξες δεν είχε κάποια άλλα συμπτώματα. Και εδώ που τα λέμε μίξες έχει και από το Σεπτέμβριο, δεν έχει σταματήσει και ποτέ. 37 και 4 λοιπόν και κάπου εδώ με βλέπεις πάρα πολύ ενθουσιασμένη που βρήκα επιτέλους ένα αξιόπιστο θερμόμετρο με τόπο. Έκανα και το placebo boost ενέργειας που κάνω, έναν δεκαφεϊνέ ελληνικό κουπάτο δηλαδή. Και έπρεπε να σηκωθώ για να ετοιμάσω τα ταπεράκια του Παύλου για την επόμενη μέρα στη δουλειά, αλλά και κάτι να φάμε για βραδινό. Η ώρα ήταν 7.30 και τα παιδιά ήταν και τα δύο